Φίλες και φίλοι μου, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη, θα κάνω τους αθούς της τεμπέλας. Δεν θα τους γεμίσω, έχω συνταγή με γεμιστούς με ρύζι αθούς, αλλά σήμερα θα τα ρίξω όλα τα υλικά στην κατσαρόλα μου και θα κάνω ένα ρύζι με αθούς. Και Μιχάλη μου, πανεύκολο φαγητό. Παρ' όλα αυτά δεν υστερεί καθόλου από τους γεμιστούς αυτούς. Είναι η ίδια γεύση. Αφού είναι τα υλικά ακριβώς μπαίνουν τα ίδια, Μιχάλη. Ευκολία μεγάλη, και στο φούρνο σε μια ώρα ήταν έτοιμο. Όπως το λέω, σε μια ώρα έχετε. Και δεν έφαγε την ώρα σου να τους γεμίζεις. Ακριβώς. Μου έφερε αρκετούς ο Μιχάλης, σχεδόν κάθε μέρα μου φέρνει. Έτσι τους κάνω και με αυτήν την μέθοδο και είναι εξαιρετική και αυτή. Πάρα πολύ ωραία. Ωραία. Τα υλικά μας είναι απλά. Εδώ έχω καμιά 50 αθούς, κολοκυθιάς βέβαια, κολοκυθοαθούς. Εγώ έχω 1,5 ποτήρι γλασέ ρύζι. Το στρογγυλό, όχι το μακρικό. Είναι στρογγυλό, πλυμμένο, το ξεπλένω, το στραγγίζω και το βάζω στη λεκανίτσα μου. 300 γραμμάρια. Ναι, είναι 1,5 ποτήρι. Ωραία. 3/4 του φλιτζανιού του ποτηριού, 150 ml ελαιόλαδο. Εδώ έχω 150 γραμμάρια, είναι λιωμένη ντομάτα στο πλεντεράκι. Έναν μέτριο προς μεγάλο γκρεμμύδι, κομμένο, αλεσμένο, ψιλοαλεσμένο, στο πλεντεράκι μου είναι 150 γραμμάρια. 50 γραμμάρια ψιλοκομμένο μαϊντανό. Ο περτές είναι ο δικός μου, φίλες μου, που κάνω. Να βάλω μια κουταλιά και θα το διαλύσω σε 3/4 του ποτηριού. Δηλαδή της βρύσης 150 ml. Επίσης, φίλες μου, θα χρησιμοποιήσω αλατάκι, πιπεράκι, όσο θέλουμε ο καθένας. Έχω μια κουταλιά δυόσμο, ξηρό, είναι αποξηραμένο, ναι, είναι περίπου 4 γραμμάρια. Και φίλες μου, είναι ο κύβος λαχανικών που φτιάχνω εγώ. Όλα τα λαχανικά είναι μέσα σε τούτον τον κύβο. Από καρότων, ντομάτα, πιπεριές, σέλαινα, μαϊντανούς, κρομμύδια, σκόρδους. Και θα το διαλύσω σε μισό λίτρο ζεστό καυτό νερό. 500 ml. Αυτά είναι τα υλικά μας, απλά και ωραία. Προχωρούμε με την εκτέλεση. Θα βάλω το κρεμμύδι μου, το κομμένο στο πλυντεράκι λεπτό. Μέσα στη λεκάνη με το ρύζι. Ναι. Είναι ωραία να έχει κρεμμύδι, δια γεύση, δια γλυκάδα στα φαγητά μας. Θα βάλω τον μαϊντανό μου. Πάει και αυτός, φίλες μου. Θα πάει το ελαιόλαδο. 150 ml. Ναι. 3/4 του ποτηριού. Ναι. Προσθέτεις τώρα την ντομάτα. Ναι. Τυλιωμένες ντομάτες. Το δυόσμο μου, φίλες μου, τον αποξηραμένο. Δικός μου δυόσμος, τον αποξηραίνω. Θα βάλω το αλατάκι μου, να μπει μια κουταλιά. Βέβαια, να μπει μια κουταλιά καλή, φίλες μου, περίπου 20 γραμμάρια. Παρόλο που ο κύβος λαχανικών πρέπει να το προσέξουμε, εγκαλά λατισμένος. Πιπεράκι, φίλες μου, τούτον ο καθένας φρεσκοαλεσμένο. Πάντα να βάλετε φρεσκοαλεσμένοι, είναι άλλα τα αρώματα. Και τελευταίος μας έχει μείνει ο πελτές. Ένα φέρω καθαρό κουταλάκι μου. Φίλες μου, πάει και ο πελτές. Μια κουταλιά, όχι βαρύ γεμάτη. Πάει και ο πελτές. Είναι τα ωραίος πελτές, είναι τα ωραίο χρώμα. Ναι. Τι μας έχει μείνει, ο ζωμός λαχανικών. Ο ζωμός λαχανικών, φίλες μου. Τον οποίο διάλυσες μέσα στο μισό λίτρο ζεστό νερό. Ναι. Δέστε τι ωραίο χρώμα. Και αν έχει αείπιν πέτε. Θα το βάλεις όλο. Ναι, Μιχάλη μου, θα το βάλουμε όλο γιατί θα τον τραβήξει το ρεζάκι μας. Ανάβω το φούρνο στον αέρα, στους 180 βαθμούς. Έτσι να πλήσει τα γη, Μιχάλη μου. 180 βαθμούς. Θα χρησιμοποιήσω την κατσαρόλα που μπαίνει και στο φούρνο. Έχουμε ότι δεν χρειάζεσαι. Βέβαια. Αφήνω μόνο πιπεράκι, αλατάκι. Φέρνω κοντά τους αυτούς. Και να τους κόψω. κόβεις έτσι. Τους κόβουμε έτσι. Όλους. Και θα τους βρίσκουμε μέσα στο ρύζι μας. Είναι για αυτούς που δεν τρώνε κρέας. Για μέρα που δεν έχουμε όρεξη για πολύ μαγειρική. Ναι, φίλες μου, υπάρχουν και αυτές οι μέρες και έτσι πάλι να απολαύσουμε ωραίο φαγητό. Ναι.
Βλέπεις τα πρέπει να αφαιρεθούν. τούτα. Α, μπράβο, το έχει ένα. Τούτα πρέπει τα πράσινα από μέσα, ένα φερό τίποτα. Μόνο τα εξωτερικά. Θα μπει στο φούρνο, φίλες μου, θα το δούμε, θα το ανακατέψουμε και θα γίνει ένα πελάφι ρύζι. Είναι μια ωραία συνταγή, εύκολη, ωραία, νηστίσιμη. Έχεις προσθέσει λοιπόν και όλους τους αυτούς κομμένους. Ανακατεύουμε τους και να τους παρακολουθούμε. Αυτή τη διαδικασία, Μιχάλη μου, μπορεί να ψήνονται. Δούμε ότι θέλει ακόμα λίγο ζεστό νερό, να προσθέσουμε. Τώρα δεν θα του δώσεις χρόνο να τραβήσει το ρύζι, να φουσκώσει λίγο και ύστερα να μπει στο φούρνο? Όχι, είναι ζεστό, τραβά, να μπει. Ωραία. Δεν έχουμε ούτε άλλο χρόνο, πρέπει να τους ετοιμάσουμε. Και πάνε λοιπόν στην κατσαρόλα. Αργά αργά, σιγά σιγά, να μην πιτσικλούμε τους τόπους. Μοσκομυρίζει πάντως. Ναι. Πριν το βάλουμε στο φούρνο, όταν είναι ακόμα στη λεκάνη, δοκιμάζομαι τη γεύση. Εγώ δοκίμασα βέβαια και βλέπω ότι είμαι ικανοποιημένη σε αλάτι, πιπέρι και ό,τι άλλο χρειάζεται. Άντε φίλες μου, ώρα καλή και ώρα χρυσή, πάει για το φουρνίσμα του. Σκεπασμένο. Σκεπασμένο, μέχρι τέλος θα είναι σκεπασμένο. Απλώς θα το βγάζουμε και να το ανακατεύουμε και να το παρακολουθήσω. Σε ένα μισάωρο θα το δούμε και συνεχίζουμε. Τι γίνεται Λίζα, έχει τελειώσει? Έχει τελειώσει. Μετά από μία ώρα μόνο? Μία ώρα. Ή θέλει ακόμα λίγο? Όχι, έτοιμο. Έτοιμο φίλες μου. Ναι, κάτεμα, τίποτε? Είναι τέλειο, δεν θέλει τίποτα. Έχει ακόμα λίγα υγρά. Είναι σίγουρα. Να τα τραβήσει τούτα, να τα αφήσουμε ακόμα λίγο. Να δείξεις στο φούρνο και τα αφήσεις μέσα. Ναι, δεν τι ωραίο που έχει γίνει. Είναι τέλειο. Ωραία. Δεν τι ωραία εδώ μυρωδιά. Η δική μου η πάστα που έχω βάλει, ντομάτας, ο κύβος λαχανικό, του έδωκε το ωραίο χρώμα. Μυρίζει καρότο, χωρίς να έχει μέσα. Μυρίζει σκόρδο, χωρίς να έχει μέσα. Κλείσε το κάτι. Πάμε. Κλείσε το φούρνο. Δεν τι ωραία χρώματα, Μιχάλη, παντεσία χρωμάτων. Με τους αυτούς τους κίτρινους μέσα. Είναι ακριβώς η ίδια γέμιση που κάνω τους γεμιστούς αυτούς. Απλώς πιο ευκολία, πιο τεμπέλικα. Μάλιστα, ωραία. Άντε Μιχάλη μου, η ώρα η καλή. Πράγματι η ώρα η καλή για έναν εξαιρετικό καλοκαιρινό φαγητό. Έναν εύγεστο και ταυτόχρονα πολύ ελαφρύ φαγητό. Της υγείας σας. Και σαλατίτσα, βραστό, κολοκυθάκι. Πολύ ωραία το ρύζι Λίζα, μαλακό, εύγεστο. Τράβηξαν όλα τα υγρά του. Νηστίσιμο για όσους πραγματικά έτσι θέλουν να τρώνε ελαφριά το καλοκαίρι. Ας έρχομαι κι εγώ. Ωραιότατο. Ωραιότατο. Και το κολοκυθάκι είναι ωραίο, βρασμένο. Έχει και το κρεμμύδι του μέσα, αλλά η Ελίζα μας έβαλε και έξτρα κρεμμυδάκι. Πάει. Πάει. Γραφτείτε φίλες μου στο κανάλι μας και περιμένετε νέες συνταγές και νέες εκπλήξεις. Με υγεία όλος ο κόσμος. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι σε όλους. Σε καλά φαγητά. Σε καλά φαγητά. Δροσιστικά καλοκαιρινά. Ποικιλία. Ποικιλία, γιατί χρειαζόμαστε απ' όλα. Σίγουρα.